Γεια σας και ελπίζω να είστε όσο καλύτερα γίνεται. Μετά την πολύ καλή ανταπόκριση που είχε το βιντεάκι που κάνα και σας έδειχνα το σωστό πλύσιμο των χεριών, σκέφτηκα να σας δείξω και τα βήματα που ακολουθώ εγώ, τηρώντας τους κανόνες αντισηψίας που γνωρίζω ως χειρουργός, επιστρέφοντας από το σούπερ μάρκετ στο σπίτι. Φτάνουμε λοιπόν στην εξώπορτα του σπιτιού μας, ακουμπάμε τα ψώνια μας, βγάζουμε παπούτσια μακριά από τα ψώνια όσο γίνεται και μετά βγάζουμε τη μάσκα, τα γάντια, το έξω ζευγάρι, γιατί εγώ φοράω διπλά γάντια όπως σας έχω πει, το προτιμώ, και μπαίνουμε μέσα αφού απολυμάνουμε λίγο και το δεύτερο ζευγάρι γάντια. Είμαστε στο κατόφλι του σπιτιού, κάπου μέσα. Πριν αλλάξουμε τα ρούχα μας, που είπα ότι θα αλλάξουμε, πρέπει να βγάλουμε και να αφήσουμε τα προσωπικά μας αντικείμενα. Εγώ τα κρατάω στις τσέπες μου, γιατί δεν μ' αρέσει να έχω μαζί μου τσάντα. Έχουμε εδώ 3-4 λεκάνες έχω εγώ, μία για τα προσωπικά αντικείμενα. Οι άλλες λεκάνες που βλέπετε είναι για τα φρούτα και τα λαχανικά, για τα συσκευασμένα προϊόντα. Έχουμε κοντά μας και τα ρούχα που θα αλλάξουμε. Δεν μετακινούμαστε από εδώ. Τώρα, και φορώντας τα γάντια που πριν αποστήρωσα, είναι τα αγαπημένα μου τα ροζ, τα φοράω και στο ιατρείο, θα μεταφέρουμε τα ψώνια. Έχω αυτές τις λεκάνες που σας έδειξα, τις οποίες τις φέρνω κοντά πολύ στην εξώπορτα και μεταφέρω χωρίς να πιάνω τις σακούλες. Οι σακούλες θα μείνουν εκτός μαζί με τα παπούτσια. Και αρχίζουμε τη μεταφορά. Τα βάζουμε μέσα στις λεκάνες, στη λεκάνη αυτή, τις ντομάτες. Οι σακούλες μένουν εκτός, είπαμε, έτσι. Γιατί στο πλαστικό μένει το περισσότερο διάστημα αλλιώς. Εκτός. Συνεχίζουμε με τα λαχανικά και ό,τι υπάρχει συσκευασμένο, το οποίο το βάζουμε στην άλλη λεκάνη. Τι χρειαζόμαστε το έχουμε μέσα στο σπίτι πλέον. Βγάζουμε τα ρούχα μας χωρίς να τα τεινάζουμε και τα κρατάμε σε ένα συγκεκριμένο απομονωμένο σημείο προς χρήση ξανά στην επόμενη έξοδό μας. Τουλάχιστον εγώ ένα σετ μόνο φορώ, εκτός σπιτιού. Αφού βγάλουμε τα ρούχα, βγάζουμε και τα δεύτερα γάντια, πλένουμε πολύ καλά τα χέρια μας όπως σας έχω δείξει σε ένα προηγούμενο βίντεο και κατόπιν βάζουμε καθαρά ρούχα του σπιτιού μας. Αλλάξαμε ρούχα, πλύναμε χέρια, ακολούθως επιστρέφουμε και αρχίζουμε την απολύμανση των προϊόντων. Καταρχήν, παίρνουμε τη λεκάνη, την πάμε μέσα στην κουζίνα, εκεί πέρα θα κάνουμε σαπούνισμα και πλύσιμο σε όλα αυτά που έχουμε εδώ και καλό ξέβγαλμα. Τελείωσα με τα φρούτα και τα λαχανικά και συνεχίζω με την απολύμανση όλων των συσκευασμένων προϊόντων που έχω εδώ πέρα. Παίρνοντας λοιπόν ένα κομμάτι από χαρτί κουζίνας, βάζουμε το απολυμαντικό και τα τοποθετούμε σε μια άλλη καθαρή λεκάνη που έχουμε φέρει. Τελειώσαμε και με τα συσκευασμένα και συνεχίζουμε με την απολύμανση των προσωπικών μας αντικειμένων, τα οποία τα μεταφέρουμε σε ένα καθαρό δοχείο και εκεί τα κρατάμε για μελλοντική χρήση. Θέλω να τονίσω ότι στη διάρκεια της παραμονής μας εκτός, αλλά και σε όλη αυτή τη διαδικασία που κάνουμε, δεν θα πρέπει επουδενή να πιάνουμε το πρόσωπό μας και να μετακινούμαστε εκτός του χώρου που έχουμε ορίσει για να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Επίσης, το χώρο τον πλένουμε και τον καθαρίζουμε και αυτόν με τα καλή μας δύναμη.